Αν νιώθεις ότι προσπαθείς περισσότερο από όσο θα έπρεπε, αν τα κάνεις όλα σωστά, σκέφτεσαι θετικά, δουλεύεις, επιμένεις και παρόλα αυτά η ζωή δεν σου ανταποδίδει το ίδιο, τότε αυτό το βίντεο δεν βρέθηκε στο δρόμο σου τυχαία. Είναι για να καταλάβεις γιατί η πραγματικότητα αντιδρά αλλιώς σε σένα και τι σήμα της στέλνεις χωρίς να το συνειδητοποιείς. Γιατί κάποιοι δεν κυνηγούν τίποτα κι όμως οι ευκαιρίες τους βρίσκουν. Και μέχρι να καταλάβεις τον μηχανισμό πίσω από αυτό, όση προσπάθεια κι αν κάνεις, θα νιώθεις ότι κάτι πάντα λείπει. Μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα ξέρεις τι εκπέμπεις, γιατί αυτό σε κρατά πίσω και πώς σταματάς να κυνηγάς τη ζωή, ώστε να αρχίσει να σε βρίσκει εκείνη. Ας ξεκινήσουμε. Αυτό που θα ακούσεις εδώ ίσως σε ενοχλήσει. Όχι γιατί είναι λάθος, αλλά γιατί ακυρώνει την ιδέα ότι αν προσπαθήσεις περισσότερο θα έρθει. Έχεις παρατηρήσει ποτέ πως κάποιοι άνθρωποι μοιάζουν να κινούνται μέσα στη ζωή χωρίς αντίσταση? Δεν φαίνονται αγχωμένοι, δεν πιέζουν, δεν κυνηγούν μανιακά ευκαιρίες και όμως οι σωστοί άνθρωποι εμφανίζονται την κατάλληλη στιγμή. Οι πόρτες ανοίγουν πριν καν χτυπήσουν, οι λύσεις έρχονται σχεδόν από μόνες τους. Την ίδια στιγμή άλλοι, ίσως και εσύ, κάνουν το αντίθετο, σκέφτονται, σχεδιάζουν, προσπαθούν, επιμένουν, δουλεύουν διπλά, προβλέπουν κάθε λεπτομέρεια και παρόλα αυτά νιώθουν πως πάντα βρίσκονται ένα βήμα πίσω, σαν να σπρώχνουν τη ζωή αντί να τους ανταποκρίνεται. Το εύκολο συμπέρασμα είναι η τύχη ή το «έτσι είναι κάποιοι άνθρωποι». Αλλά αυτό δεν εξηγεί τίποτα. Απλώς κλείνει τη συζήτηση. Κάτι άλλο συμβαίνει εδώ, κάτι πολύ πιο άβολο για το εγώ μας. Η ζωή δεν λειτουργεί με βάση το πόσο θέλεις κάτι, ούτε με το πόσο προσπαθείς να το αποκτήσεις. Λειτουργεί με βάση τη σχέση που έχεις ήδη μαζί του, σε ένα επίπεδο που συνήθως δεν παρατηρείς. Γιατί η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται στην προσπάθεια. Ανταποκρίνεται στη κατάσταση ύπαρξης. Και εδώ αρχίζει το πραγματικό πρόβλημα. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι κυνηγούν στόχους. Στην πραγματικότητα όμως, αυτό που κάνουν είναι να επιβεβαιώνουν ξανά και ξανά ότι τους λείπει αυτό που θέλουν. Κάθε κυνήγι κρύβει ένα μήνυμα από κάτω του. Δεν το έχω ακόμα. Είμαι μακριά. Πρέπει να το φτάσω. Και αυτό το μήνυμα δεν μένει στο μυαλό. Γίνεται σήμα. Και αυτό το σήμα είναι που διαβάζει η πραγματικότητα. Οι άνθρωποι που δεν κυνηγούν δεν είναι παθητικοί, δεν είναι αδιάφοροι, απλώς δεν εκπέμπουν έλλειψη. Υπάρχει μια εσωτερική συνοχή μέσα τους, μια αίσθηση ότι δεν προσπαθούν να αποδείξουν κάτι στη ζωή, αλλά κινούνται μαζί της. Ο Γιούγκ το ονόμασε συγχρονικότητα, όχι ως μαγεία, αλλά ως φυσικό αποτέλεσμα όταν το εσωτερικό σου δεν βρίσκεται σε σύγκρουση με τον εαυτό του. Όταν αυτό που σκέφτεσαι, αυτό που περιμένεις και αυτό που εκπέμπεις δεν τραβάνε προς διαφορετικές κατευθύνσεις. Και εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Δεν είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν βρει το μυστικό, είναι ότι δεν το αναιρούν από μέσα τους. Γιατί η ζωή δεν ανταμείβει την ένταση, δεν ανταμείβει την αγωνία, δεν ανταμείβει το σφίξιμο. Ανταποκρίνεται στη σαφήνεια, στην ευθυγράμμιση, στην απουσία εσωτερικού θορύβου. Και αν αυτό σε κάνει να αναρωτιέσαι, τότε γιατί εγώ νιώθω συνέχεια ότι κάτι δεν κολλάει, είσαι ακριβώς στο σωστό σημείο, γιατί στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε κάτι κρίσιμο, γιατί η συχνότητα δεν είναι μυστικισμός και γιατί σχεδόν όλοι την παρεξηγούν, με κόστος τη ζωή που θα μπορούσαν να ζουν. Σχεδόν όλοι έχουν ζήσει αυτή την κατάσταση, ακόμα και αν δεν μπορούν να την εξηγήσουν. Μια περίοδο που τα πράγματα κυλούν, όχι τέλεια, αλλά χωρίς αντίσταση. Ξυπνάς πιο ελαφρύς, δεν σκέφτεσαι υπερβολικά, δεν αγχώνεσαι για κάθε αποτέλεσμα και τότε αρχίζουν να συμβαίνουν περίεργα πράγματα. Σκέφτεσαι κάποιον και εμφανίζεται. Χρειάζεσαι βοήθεια και έρχεται πριν τη ζητήσεις. Κάνεις ένα μικρό βήμα και ανοίγει κάτι μεγαλύτερο. Δεν νιώθεις ότι κάνεις manifest.
Νιώθεις απλώς ότι δεν μπλοκάρεις. Αυτό είναι το flow, η λεγόμενη ροή, και σχεδόν πάντα έρχεται απροειδοποίητα. Μετά από μια απόφαση παραίτησης από τον έλεγχο, μια στιγμή αποδοχής ή απλώς επειδή κουράστηκες να πιέζεις. Αλλά εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Οι περισσότεροι δεν μπαίνουν συνειδητά σε αυτή την κατάσταση. Τη συναντούν και επειδή τη συναντούν τυχαία, τη χάνουν το ίδιο τυχαία, γιατί κάποια στιγμή το παρατηρείς. «Α, τώρα όλα πάνε καλά», και μόλις το παρατηρήσεις επιστρέφει το μυαλό, αρχίζει πάλι ο έλεγχος, το «μη χαλάσει», το «να το κρατήσω», και αυτό ακριβώς είναι που το χαλάει, όχι επειδή έκανες κάτι λάθος, αλλά επειδή γύρισες στην παλιά εσωτερική θέση, προσπάθεια αντί για εμπιστοσύνη. Όταν το ασυνείδητο και το συνειδητό έρχονται για λίγο σε αρμονία, εμφανίζονται συγχρονικότητες, όχι επειδή τις προκαλείς, αλλά επειδή δεν τις εμποδίζεις. Η ροή δεν είναι κατάσταση υπεράνθρωπου ελέγχου, είναι κατάσταση απουσίας εσωτερικής αντίστασης. Και εδώ είναι το λάθος που κάνουν σχεδόν όλοι. Νομίζουν ότι βγήκαν από τη ροή επειδή κάτι εξωτερικό άλλαξε, ένα γεγονός, ένα πρόσωπο, μια δυσκολία. Στην πραγματικότητα, αυτό που άλλαξε ήταν η εσωτερική του στάση απέναντι σε αυτό. Η στιγμή που σκέφτηκες, και αν τελειώσει, και αν δεν κρατήσει, και αν ήταν απλώς σύμπτωση, αυτές οι σκέψεις δεν είναι αθώες. Είναι επιστροφή στη συχνότητα της έλλειψης και η ζωή, όπως είπαμε, δεν απαντά στις σκέψεις της στιγμής, απαντά στη σταθερή κατάσταση. Γι' αυτό η ροή μοιάζει πάντα προσωρινή, όχι επειδή δεν μπορείς να το αντέξεις, αλλά επειδή δεν ξέρεις τι το δημιούργησε, και όταν δεν ξέρεις τον μηχανισμό, δεν μπορείς να τον επαναλάβεις. Αυτό που χρειάζεται εδώ να καταλάβεις είναι κάτι βαθύτερο από τεχνικές και πρακτικές. Δεν μπαίνεις στη ροή, αφαιρείς ό,τι σε βγάζει από αυτήν, και σχεδόν πάντα αυτό που σε βγάζει δεν είναι τα γεγονότα. Είναι η εσωτερική φωνή που προσπαθεί να ελέγξει το αποτέλεσμα για να νιώσει ασφαλής. Στο επόμενο κεφάλαιο θα αγγίξουμε το πιο άβολο σημείο απ' όλα. Το σημείο όπου οι περισσότεροι άνθρωποι καταστρέφουν ό,τι πάνε να χτίσουν χωρίς καν να το καταλάβουν. Το σήμα που εκπέμπεις δεν είναι αυτό που νομίζεις. Το σήμα που εκπέμπεις δεν είναι αυτό που νομίζεις. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η ζωή τους ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλουν. Αυτό είναι το πρώτο λάθος. Η πραγματικότητα δεν διαβάζει επιθυμίες, δεν διαβάζει στόχους, δεν διαβάζει οράματα. Διαβάζει το σήμα που εκπέμπεις όταν δεν προσπαθείς να ελέγξεις τίποτα. Το σήμα αυτό δεν σχηματίζεται από μια σκέψη, σχηματίζεται από επανάληψη, από αυτό που θεωρείς φυσιολογικό, από αυτό που περιμένεις χωρίς καν να το λες δυνατά. Εκεί βρίσκεται η πραγματική συχνότητα. Μπορείς συνειδητά να λες «θέλω περισσότερα», αλλά αν μέσα σου περιμένεις καθυστέρηση, δυσκολία, απογοήτευση, αυτό είναι το μήνυμα που περνάει προς τα έξω. Και εδώ γίνεται κάτι που οι περισσότεροι δεν θέλουν να δουν. Η ζωή σου αυτή τη στιγμή είναι ήδη απάντηση. Όχι σε αυτό που λες ότι θέλεις, αλλά σε αυτό που εκπέμπεις σταθερά εδώ και καιρό. Το ασυνείδητο προηγείται πάντα. Και ό,τι βρίσκεται εκεί οργανώνει τις εμπειρίες σου χωρίς να σε ρωτά. Αν στο βάθος σου υπάρχει μία μόνιμη προσμονή ότι κάτι θα πάει στραβά, η ζωή δεν χρειάζεται να σε τιμωρήσει, απλώς θα σου το επιβεβαιώσει. Γιατί η πραγματικότητα δεν λειτουργεί με ηθική, λειτουργεί με συνέπεια. Δύο άνθρωποι μπορεί να βρίσκονται στην ίδια κατάσταση, να αντιμετωπίζουν το ίδιο γεγονός και να βιώνουν τελείως διαφορετική εξέλιξη, όχι επειδή ο ένας αξίζει περισσότερο, αλλά επειδή εκπέμπει διαφορετικό υπόβαθρο προσδοκίας. Το σήμα σου δεν είναι αυτό που λες όταν μιλάς. Είναι αυτό που πιστεύεις όταν σιωπάς. Και μέχρι να το αναγνωρίσεις αυτό, θα συνεχίσεις να προσπαθείς να αλλάξεις την επιφάνεια, ενώ η πηγή παραμένει ίδια. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε το πιο επικίνδυνο σημείο απ' όλα
πώς μπορείς να λες το σωστό, να σκέφτεσαι το σωστό και παρόλα αυτά να ακυρώνεις τον εαυτό σου από μέσα. Υπάρχει ένας λόγος που πολλοί άνθρωποι νιώθουν πως βρίσκονται συνεχώς ένα βήμα πριν από αυτό που θέλουν, σαν να πλησιάζουν αλλά να μην φτάνουν ποτέ. Και δεν είναι η έλλειψη προσπάθειας, ούτε η έλλειψη γνώσης, είναι η εσωτερική διάσπαση. Όταν το συνειδητό και το ασυνείδητο τραβούν προς διαφορετικές κατευθύνσεις, ο άνθρωπος ζει σε μόνιμη σύγκρουση, ακόμα και αν δεν το αντιλαμβάνεται. Στο συνειδητό επίπεδο μπορεί να λες «θέλω αυθονία, θέλω ηρεμία, θέλω μια σχέση που να λειτουργεί». Αλλά στο ασυνείδητο επίπεδο υπάρχει συχνά κάτι άλλο, μια αναμονή αποτυχίας, μια δυσπιστία, ένας φόβος ότι δεν κρατάνε αυτά. Και εδώ είναι το σημείο που όλα ακυρώνονται, γιατί η πραγματικότητα δεν παίρνει εντολές από τις δηλώσεις σου, παίρνει εντολές από το βαθύτερο μοτίβο. Όταν σκέφτεσαι το σωστό αλλά μιλάς με λέξεις που επιβεβαιώνουν το παλιό, στέλνεις διπλό σήμα. Ναι και όχι ταυτόχρονα. Θέλω, αλλά δεν περιμένω. Ελπίζω, αλλά φοβάμαι. Πιστεύω, αλλά κρατάω άμυνα. Και το ασυνείδητο, όπως τόνισε ο Γιούγκ, δεν διαπραγματεύεται. Εκτελεί. Ό,τι έχει μάθει ως αλήθεια, ό,τι έχει επαναληφθεί αρκετές φορές, αυτό θα προστατεύσει ακόμα και αν σε περιορίζει. Γι' αυτό βλέπεις ανθρώπους να λένε όλες τις σωστές φράσεις, να κάνουν όλες τις σωστές πρακτικές και όμως η ζωή τους να μην αλλάζει. Δεν είναι επειδή κάνουν κάτι λάθος. Είναι επειδή ακυρώνουν τον εαυτό τους χωρίς να το ξέρουν. Η εσωτερική διάσπαση δημιουργεί σύγχυση και η σύγχυση δημιουργεί καθυστέρηση, όχι ως τιμωρία, ως φυσικό αποτέλεσμα. Γιατί η πραγματικότητα μπορεί να ανταποκριθεί μόνο σε συνοχή, όχι σε αντιφάσεις. Και μέχρι να δεις καθαρά που λες ναι και που λες όχι την ίδια στιγμή, θα συνεχίσεις να νιώθεις ότι κάτι σε κρατά πίσω χωρίς να μπορείς να το ονομάσεις. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε τα δύο συγκεκριμένα μοτίβα με τα οποία σχεδόν όλοι παγιδεύονται και γιατί το ένα από αυτά είναι πολύ πιο ύπουλο από το άλλο. Υπάρχουν δύο βασικά μοτίβα που εμφανίζονται σχεδόν σε όλους τους ανθρώπους τη στιγμή που κάτι σημαντικό πάει να αλλάξει. Δεν έχουν πάντα το ίδιο πρόσωπο, ούτε την ίδια ένταση, αλλά η λειτουργία τους είναι σχεδόν πανομοιότυπη. Το πρώτο μοτίβο είναι ο φόβος απώλειας ελέγχου. Όταν η ζωή αρχίζει να κινείται προς κάτι καινούριο, το μυαλό πανικοβάλλεται, γιατί το άγνωστο δεν μπορεί να προβλεφθεί και ό,τι δεν προβλέπεται δεν ελέγχεται. Έτσι εμφανίζεται μία εσωτερική φωνή που λέει «Περίμενε λίγο, μην ενθουσιάζεσαι, κράτα μικρό καλάθι». Δεν ακούγεται αρνητική, ακούγεται λογική και αυτό είναι που την κάνει επικίνδυνη, γιατί δεν σε σταματά απότομα, σε επιβραδύνει, σε κρατά σε μια ασφαλή στασιμότητα όπου τίποτα κακό δεν συμβαίνει, αλλά τίποτα καινούριο δεν γεννιέται. Το δεύτερο μοτίβο είναι πολύ πιο ύπουλο. Είναι η ταύτιση με την παλιά σου ιστορία. Όχι με το τραύμα, αλλά με την ταυτότητα που χτίστηκε γύρω του. Εγώ έτσι είμαι. Εγώ πάντα δυσκολεύομαι. Εμένα δεν μου κρατάνε αυτά. Ο Γιούγκ το περιέγραψε ως τη σκιά που φορά μάσκα κανονικότητας. Δεν εμφανίζεται σαν κάτι σκοτεινό. Εμφανίζεται σαν ρεαλισμός. Κι όμως αυτό το μοτίβο είναι που ακυρώνει τις περισσότερες αλλαγές. Γιατί ακόμα κι αν το σύμπαν ή η ζωή σου δώσει κάτι διαφορετικό, εσύ δεν ξέρεις πώς να το κρατήσεις. Το αφήνεις να γλιστρήσει, όχι επειδή δεν το θέλεις, αλλά επειδή δεν ταιριάζει με την εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου. Έτσι επιστρέφεις ασυνείδητα στο γνώριμο, στην παλιά εκδοχή, στην ασφάλεια του γνωστού πόνου. Αυτά τα δύο μοτίβα συνεργάζονται. Το ένα φρενάρει το βήμα, το άλλο σε τραβά πίσω και κάπου εκεί γεννιέται το αίσθημα ότι κάτι κάνω λάθος, ενώ στην πραγματικότητα απλώς δεν έχεις αποσύρει ακόμα την παλιά σου ταυτότητα. Αν ήξερες τι κάνει το ασυνείδητο με τις φράσεις που λες καθημερινά,
θα σταματούσες να μιλάς τόσο χαλαρά. Κάθε λέξη, κάθε ψιθύρισμα, κάθε παράπονο δεν είναι απλώς ήχος στον αέρα. Είναι εντολή, μια εντολή που η ζωή ακολουθεί πιστά. Το ασυνείδητο δεν φιλτράρει, δεν κρίνει, δεν διαπραγματεύεται. Δεν χρειάζεται να πιστεύεις βαθιά αυτό που λες, αρκεί να το επαναλάβεις και αυτό εκτελεί. Σκέψου τις καθημερινές φράσεις σου. Δεν έχω χρόνο. Δεν τα καταφέρνω ποτέ. Πάντα κάτι πάει στραβά. Είμαι πολύ άτυχη. Κάθε μία από αυτές τις φράσεις δεν είναι απλώς λόγος. Είναι η αρχιτεκτονική της πραγματικότητάς σου. Το ασυνείδητο δεν καταλαβαίνει αν αστιεύεσαι ή απλώς παραπονιέσαι. Ακούει και εκτελεί. Αναλαμβάνει να κάνει αυτά που λες πραγματικότητα. Αν τώρα σκεφτείς πόσες φορές επαναλαμβάνεις αυτές τις φράσεις μέσα στην ημέρα, καταλαβαίνεις γιατί η ζωή σου μοιάζει να κολλάει. Κάθε μικρή φράση είναι μια μικρή εντολή. Και οι εντολές αυτές συσσωρεύονται. Η αρχή της εγρήγορσης δεν είναι να σταματήσεις να μιλάς. Είναι να αρχίσεις να παρατηρείς τι λες. Κάθε πρόταση που βγαίνει από το στόμα σου γίνεται μια οδηγία για τον κόσμο και για τον εαυτό σου. Όσο νωρίτερα το καταλάβεις, τόσο πιο γρήγορα θα αρχίσεις να ελέγχεις τη ροή της ζωής σου χωρίς να χρειάζεται να παλέψεις με τίποτα. Η επόμενη στιγμή που θα σκεφτείς «αυτό είναι δύσκολο» ή «δεν μπορώ», σταμάτα. Συνειδητοποίησε την εντολή που μόλις έδωσες και άλλαξέ την. Λόγια που ευθυγραμμίζονται με τη ζωή που θέλεις να ζήσεις δημιουργούν τη ζωή που θέλεις. Αυτή είναι η πρώτη μεγάλη συνειδητοποίηση. Οι λέξεις σου δεν περιγράφουν απλώς τη ζωή σου. Τη δημιουργούν. Αυτό που φαντάζεσαι επαναλαμβανόμενα το ζεις αργότερα. Κάθε εσωτερική εικόνα που επαναλαμβάνεις, κάθε σενάριο που παίζεις στο μυαλό σου δεν είναι απλώς παιχνίδι. Είναι blueprint για τη ζωή σου. Ο Καρλ Ιούγκ το είχε καταλάβει με βαθιά ακρίβεια. Η φαντασία δεν είναι απλώς διαφυγή από την πραγματικότητα. Είναι η γέφυρα ανάμεσα στο συνειδητό και το ασυνείδητο. Μέσα από τη φαντασία το ασυνείδητο καταλαβαίνει τι θέλεις να ζήσεις και αρχίζει να το υλοποιεί. Κάθε εσωτερική εικόνα που κρατάς στο μυαλό σου λειτουργεί σαν αρχιτεκτονικό σχέδιο. Το ασυνείδητο δεν γνωρίζει διαφορά μεταξύ πραγματικότητας και ζωντανής φαντασίας. Αν βλέπεις επαναλαμβανόμενα αποτυχία, έλλειψη ή δυσκολία, αυτό ακριβώς κατασκευάζει στην εξωτερική σου ζωή. Γι' αυτό οι περισσότεροι άνθρωποι προβάρουν την αποτυχία χωρίς να το συνειδητοποιούν. Σκέψεις όπως «δεν θα τα καταφέρω» ή «πάντα κάτι πάει στραβά» είναι σαν να στέλνουν τον οδηγό στον υποσυνείδητο μηχανισμό να προγραμματίσει εμπειρίες ακριβώς έτσι. Η φαντασία γίνεται αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Το κλειδί για να αλλάξεις κατεύθυνση είναι να αλλάξεις τις εικόνες που κρατάς μέσα σου. Να αρχίσεις να φαντάζεσαι τον εαυτό σου ζωντανό μέσα στην επιτυχία, την αυθονία, την ευτυχία που θέλεις. Να παρατηρείς την κάθε λεπτομέρεια, τι φοράς, τι αισθάνεσαι, τι ακούς, πώς αντιδρούν οι άνθρωποι γύρω σου. Μόλις οι εσωτερικές εικόνες γίνουν πιστικές για το ασυνείδητο, αρχίζουν να αλλάζουν τις εσωτερικές συνδέσεις και να αναδιατάσσουν τις επιλογές σου. Η κατεύθυνση της ζωής σου αρχίζει να αλλάζει αβίαστα, χωρίς πίεση, χωρίς αγώνα, μόνο με την εσωτερική πρόβα μιας νέας πραγματικότητας. Κάθε στιγμή που ξοδεύεις σε σκέψεις περιορισμού είναι μια στιγμή που στέλνεις το σχεδιάγραμμα της αποτυχίας. Κάθε στιγμή που φαντάζεσαι την επιθυμητή ζωή με λεπτομέρεια είναι μια εντολή προς το ασυνείδητο. Αυτό θέλω να γίνει η πραγματικότητά μου. Η φαντασία δεν είναι φυγή. Είναι το πιο ισχυρό εργαλείο που έχεις για να καθοδηγήσεις τη ζωή σου. Αν περιμένεις να δεις πρώτα για να νιώσεις, θα περιμένεις για πάντα. Η ευγνωμοσύνη δεν είναι κάτι που δίνεις αφού συμβεί το γεγονός. Είναι το σήμα που στέλνεις τώρα για να φέρεις το αποτέλεσμα στην πραγματικότητά σου. Πρώτα,
να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ευγνωμοσύνη δεν σημαίνει ευγένεια ή κοινωνική καλοσύνη. Δεν είναι λέξεις που εκφράζεις από συνήθεια ή για να είσαι καλό παιδί. Ευγνωμοσύνη είναι η αποδοχή ότι αυτό που επιθυμείς υπάρχει ήδη, όχι σε επίπεδο φυσικής απόδειξης, αλλά σε επίπεδο συχνότητας και ψυχικής αλήθειας. Σκέψου τη διαφορά. Συχνότητα του περιμένω. Ελπίζω ότι θα έρθει. Ελπίζω ότι θα γίνει. Συχνότητα του έχω. Είναι ήδη εδώ, το βλέπω μέσα μου, το νιώθω, το εμπιστεύομαι. Όταν λειτουργείς το περιμένω, η ζωή μοιάζει να καθυστερεί. Οι ευκαιρίες φαίνονται μακριά, τα αποτελέσματα αργούν να εμφανιστούν και η ένταση αυξάνεται. Αντίθετα, όταν αισθάνεσαι ευγνωμοσύνη πριν την απόδειξη, δημιουργείς ένα εσωτερικό σήμα αποδοχής και εμπιστοσύνης, το οποίο ευθυγραμμίζει το ασυνείδητο με την πρόθεσή σου. Αυτό είναι που καταρρίπτει το χρόνο μεταξύ πρόθεσης και εκδήλωσης. Η ευγνωμοσύνη λειτουργεί σαν γέφυρα, παρακάμπτει την αίσθηση της καθυστέρησης και η ζωή ανταποκρίνεται σχεδόν αμέσως, γιατί το πεδίο της πραγματικότητας αναγνωρίζει την εσωτερική σου σιγουριά. Αν περιμένεις πρώτα να δεις για να νιώσεις ευγνωμοσύνη, το αποτέλεσμα καθυστερεί. Αν νιώσεις ευγνωμοσύνη τώρα, ανοίγεις το κανάλι για να έρθει το επιθυμητό και κάθε ενέργεια που ακολουθεί γίνεται πιο αποτελεσματική, πιο φυσική, πιο ευθυγραμμισμένη. Η πρακτική είναι απλή αλλά βαθιά. Όταν σκέφτεσαι ή μιλάς για κάτι που θέλεις, πρόσθεσε μέσα σου την αίσθηση ότι το έχεις ήδη. Νιώσε ευγνωμοσύνη γι' αυτό, σαν να είναι ήδη πραγματικότητα. Αυτό αλλάζει τα πάντα, τη συχνότητα, τη ροή, την ίδια τη σχέση σου με την πραγματικότητα. Όταν σκέψη, λόγος και εικόνα ευθυγραμμιστούν, η πραγματικότητα δεν έχει επιλογή. Δεν χρειάζεται να πιέσεις, δεν χρειάζεται να κυνηγήσεις. Απλώς ανταποκρίνεται. Ο Καρλ Ιούγκ περιέγραψε αυτό που σήμερα θα ονομάζαμε ενοποιημένο πεδίο. Ένα πεδίο μέσα σου όπου η συνειδητή πρόθεση και οι ασυνείδητες διαδικασίες συντονίζονται. Όταν υπάρχει συμφωνία ανάμεσα σε αυτά που σκέφτεσαι, σε αυτά που λες και σε αυτά που φαντάζεσαι, δημιουργείται μία συνοχή που η ζωή ακολουθεί σχεδόν αυτόματα. Πρακτικά τι αλλάζει? Πρώτον, λιγότερη πίεση. Δεν νιώθεις πια ότι πρέπει να σπρώξεις τα γεγονότα για να έρθουν. Η ένταση που προκαλείται από την ανάγκη να γίνει κάτι μειώνεται. Αντί να επιβάλλεις, παρατηρείς και επιτρέπεις. Δεύτερον, περισσότερη ροή. Οι καταστάσεις εμφανίζονται με φυσικότητα. Οι άνθρωποι που χρειάζονται να βρεθούν στη ζωή σου εμφανίζονται χωρίς αναζήτηση. Οι ευκαιρίες έρχονται χωρίς πίεση, σαν να αναγνωρίζουν την ευθυγράμμισή σου. Η μετάβαση από το κυνηγάω στο ανταποκρίνεται είναι η ουσία της αλλαγής. Όταν στέλνεις μεικτά σήματα, σκέψεις περιορισμού, λόγια αμφιβολίας, εικόνες φόβου, η πραγματικότητα ανταποκρίνεται με καθυστέρηση ή αντίσταση. Όταν όμως σκέψη, λόγος και εικόνα εκπέμπουν το ίδιο μήνυμα, η ζωή απλώς ακολουθεί. Η ενοποίηση δεν είναι μαγεία. Είναι μια συνειδητή πρακτική. Παρατηρείς τις φράσεις σου, επιλέγεις τι φαντάζεσαι, ευθυγραμμίζεις το εσωτερικό σου σήμα. Κάθε μικρή ασυνέπεια, κάθε μεικτό μήνυμα ακυρώνει την επιρροή σου. Η ισχύς βρίσκεται στην καθαρότητα, στην ενότητα και μόλις η ενότητα εγκατασταθεί, η καθημερινότητά σου αλλάζει. Δεν προσπαθείς πια να επιβάλλεις τη ζωή. Δεν κυνηγάς ό,τι θέλεις. Απλώς παρατηρείς. Ευθυγραμμίζεσαι και η πραγματικότητα ανταποκρίνεται, ακριβώς όπως κάνει κάθε πεδίο όταν λαμβάνει σαφείς, συνεπείς οδηγίες. Αν κάτι από όλα αυτά μίλησε στην καρδιά σου, γράψε στα σχόλια «Ευθυγραμμίζομαι». Αυτός είναι ο πρώτος ενεργός χειρισμός της συχνότητάς σου. Θυμήσου, δεν πρόκειται για τύχη, ούτε για μαγεία. Πρόκειται για συνειδητή επιλογή, κάθε μέρα, κάθε στιγμή. Η ζωή σου δεν είναι τυχαία, είναι καθρέφτης και τώρα είσαι έτοιμος να δεις τι αντανακλά. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου.
Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.